Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε κάτι καινούριο και σαφώς μοναδικό στην Ελλάδα. Την έξυπνη κλειδαριά Motolock. Πρόκειται για ένα πρωτοποριακό προϊόν που ασφαλίζει την περιουσία σας στο δρόμο. Ας δούμε τι είναι το Motolock και πώς δουλεύει. Με το πάτημα ενός κουμπιού ασφαλίζει ταυτόχρονα το φρένο και τον γκάζι του δίτροχου που διαθέτεται, είτε πρόκειται για μηχανή μικρού κυβισμού είτε πρόκειται για μηχανή μεγάλου κυβισμού. Τα πλεονεκτήματα της έξυπνης κλειδαριάς Motolock έναντι των άλλων κλειδαριών είναι τα εξής. Πρώτον, είναι κατασκευασμένη από αλουμίνιο, κάτι που σημαίνει ότι για να παραβιαστεί χρειάζεται ειδικός εξοπλισμός. Δεύτερον, είναι πολύ μικρό και αποθηκεύεται είτε κάτω από το κάθισμα της μηχανής σας, είτε στην μπαγκαζιέρα, είτε ακόμα και στη τσέπη σας. Τοποθετείτε με το πάτημα ενός κουμπιού χωρίς να πρέπει να σκύψετε για να φτάσετε στο δισκόφρενο, κάτι που θα σας κάνει να λερωθείτε. Δεν θα κουβαλάτε πλέον ημάντες και αλυσίδες και δεν θα ψάχνετε για κάποιο δέντρο ή κολόνα ώστε να δέσετε τη μηχανή σας. Είναι κάτι εύκολο, γρήγορο και έξυπνο. Το Motolock πραγματικά θα σας λύσει τα χέρια.